καθημερινή σαν όλες τις άλλες. Επιτέλους, η φίλη μου η Ελένη βρήκε χρόνο να βρεθούμε. Αποφάσισα να την πάω σε ένα εστιατόριο που ξέρω ότι σίγουρα θα της αρέσει. Το μπαλκόνι στις Κυκλάδες είναι ό,τι πρέπει για κοκτέιλ και φαγητό μετά τη δουλειά. Από την πρώτη στιγμή που μπαίνουμε στο εστιατόριο, νιώθουμε σαν να βρισκόμαστε σε κάποιο νησί. Οι Κυκλάδες είναι παντού. Όσο για τη θέα, όλη η Αθήνα στο πιάτο. Δεν ξέρουμε τι να διαλέξουμε από τα φανταστικά κοκτέιλ. Όλα θυμίζουν καλοκαίρι. Η Ελένη αρχίζει και χαλαρώνει. Με οικογένεια και καριέρα πού να βρει χρόνο. Έτσι, αφού απόψε κατάφερε να αφήσει το παιδί στη γιαγιά του, αποφάσισα να της ετοιμάσω μια έκπληξη. Συνεννοήθηκα λοιπόν με τον Γιάννη, τον άντρα της, για ένα ρομαντικό δείπνο από εκεί που δεν το περιμένει. Οι σεφ στο μπαλκόνι στις Κυκλάδες, σε συνεργασία με τον Άγγελο Κοβέο, τον ιδιοκτήτη του εστιατορίου, ετοίμασαν τα καλύτερα. Φρέσκα εθιστικά όστρακα, χταπόδι ψητό με αυθεντική φάβα σχοινούσας, μπριζόλα από την Άξο, κυκλαδίτικη σαλάτα, καρπάτσιο σολομού και πολλές ακόμα κυκλαδίτικες γεύσεις που ξετρέλαναν τα παιδιά. Τελικά δεν χρειάζεται και πολλά. Ένας καλός φίλος, καλή διάθεση, ένας όμορφος χώρος, φιλόξενοι άνθρωποι και καλό φαγητό που τους φέρνει πιο κοντά. Την επόμενη μέρα επέστρεψα στο μπαλκόνι στις Κυκλάδες για να συναντήσω τον Άγγελο Κοβέο, ιδιοκτήτη του εστιατορίου. Ήθελα να μάθω τα μυστικά της μοναδικής βραδιάς που περάσαμε. Τι μπορεί κάποιος να δοκιμάσει εδώ στο μπαλκόνι και να νιώσει τις Κυκλάδες και στην ατμόσφαιρα και μέσα από τις γεύσεις? Ξεκινάς από την αρχιτεκτονική του κτηρίου, σε κάνει να νιώθεις ότι είσαι σε μια χώρα, σε ένα κυκλαδιτικό νησί. Κατόπιν οι γεύσεις, παράγουμε και αυθεντικές συνταγές αλλά και παράλληλα με τα υλικά του τόπου δημιουργούμε κάποιες προτάσεις οι οποίες μας μεταφέρουν στις Κυκλάδες. Πέρα από το βασικό μας μενού που έχει γνώμονα τη θάλασσα, έχουμε και προϊόντα από τις στεριές, από μικρούς παραγωγούς. Γενικότερα αγαπάμε να δημιουργούμε κάποια πράγματα και να μην είμαστε σταθεροί. Έχουμε συνηθίσει όμως στο εστιατόριο λίγο πιο ακριβό, λίγο πιο απρόσιτο. Μπορεί να έρθει κάποιος στο μπαλκόνι στις Κυκλάδες καθημερινά και να φάει χωρίς να σκέφτεται το κόστος. Δημιουργούμε και σετ μενού, τα οποία είναι με συγκεκριμένη τιμή, οπότε μπορεί κανείς να απολαύσει ένα μενού 3 πιάτων σε μια οικονομική τιμή, στάνταρ. Χάρηκα πάρα πολύ που σε είδα και σήμερα, Άγγελε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα.